Την καλημέρα μας. Λοιπόν, έχουμε 22 Σεπτεμβρίου 2023. Ήρθαμε εδώ στην αποθήκη που ο δάσκαλος έχει το μεράκι και κάνει κρασί, κάνει ρακί, έχει μέλισσες, είναι συνταξιούχος δάσκαλος. Είμαστε μετά την Αυλώνα προς Τρίστομο, στην Κάρπαθο και λάδι. Λοιπόν, δάσκαλε, πες μας, είτε ποικιλία είναι? Είναι καπερνέ. Ναι, καπερνέ. Και αυτός είναι ο σφιχτήρας σου. Και κάνεις... Ναι. Λοιπόν, και κάνεις λιαστό κρασί. Γλυκό, για να βγει γλυκό. Να ανέβουν τα ζάχαρα. Γλυκό μου φαίνεται. Να, μας έχει βάλει ο άνθρωπος. Και έχουμε και το φίλο το Μανώλη. Τον Αντωνάκη. Δροσιά πάει μέσα. Δροσιά, ναι. Λοιπόν, δάσκαλε, δώσ' το να δούμε πώς λειτουργεί το εργαλείο. Παλιά κόλπα, Παραδοσιακά. Μπράβο, μπράβο. Μα η παράδοση είναι που αξίζει. Μερακλής όμως. Μανώλη. Πραγματικά. Μερακλής. Ρωσιό πολύ. Έχει μεράκι. Το πάνε είναι που το χρειάζεται.